η Τζένιφερ Λόπεζ επικαλείται ασυμβίβαστες διαφορές στην αίτηση διαζυγίου που κατέθεσε κατά του Μπεν Αφλεκ, η οποία περιλαμβάνει επίσης το αίτημα να μην λαμβάνει συζυγική υποστήριξη. Η 55χρονη ντίβα, Τζένιφερ Λόπεζ, όπως αναφέρεται στην αίτηση διαζυγίου κατά του Μπεν Αφλεκ, ζητά επίσης να ανακτήσει το παλιό της επώνυμο, μόλις 2 χρόνια αφότου είχε εκστασιαστεί με το ρομάντζο που άλλαξε το όνομα της σε Αφλεκ. Ως ημερομηνία χωρισμού, αναφέρεται επίσημα η 26η Απριλίου 2024. Το ζευγάρι δεν υπέγραψε προγαμιαίο συμβόλαιο προτού ενωθεί με τα δεσμά του γάμου τον Ιούλιο του 2022, όπως αποκάλυψε πηγή. Πρόκειται για τον 4ο αποτυχημένο γάμο της Τζένιφερ και τον 2ο του Μπεν. Χωρίς προγαμιαίο συμβόλαιο, τα ατομικά τους κέρδη από τα τελευταία 2 χρόνια, είτε πρόκειται για κινηματογραφικά έργα είτε για μεγάλες συμφωνίες με εμπορικά σήματα, θα αποτελούσαν κοινή περιουσία. Η Τζένιφερ, η οποία φέρεται να έχει περιουσία ύψους 400 εκατομμυρίων δολαρίων, έχει κυκλοφορήσει 4 ταινίες από τότε που παντρεύτηκε τον Μπεν Αφλεκ, συμπεριλαμβανομένου του αυτοχρηματοδοτούμενου έργου της This Is Me. Now, a Love Story ύψους 20 εκατομμυρίων δολαρίων, το οποίο καταγράφει το ξαναζεσταμένο ειδήλιο του ζευγαριού. Πλάσαρε το κοκτέιλ Ντέλολα το 2023 και ήταν έτοιμη να ξεκινήσει μια παγκόσμια περιοδεία για την υποστήριξη του τελευταίου της άλμπουμ This Is Me. Now, αλλά ακυρώθηκε εβδομάδες πριν από την έναρξη, ώστε να μπορέσει να επικεντρωθεί στην οικογένεια της. Ο βραβευμένος με Όσκαρ Μπεν Αφλεκ, ο οποίος έχει περιουσία 150 εκατομμύρια δολάρια, πρωταγωνίστησε πρόσφατα στις ταινίες Air, 2023, και Hypnotic, 2023. Πρόσφατα ολοκλήρωσε επίσης την παραγωγή της συνέχειας της ταινίας The Accountant του 2016. Για να περιπλέξουν ακόμη περισσότερο τα πράγματα, Τζένιφερ και Μπεν συνεργάστηκαν στην επερχόμενη ταινία Unstoppable. Ενώ ο Αφλεκ είναι παραγωγός του έργου μαζί με τον Matt Damon, η Λόπεζ είναι μεταξύ των πρωταγωνιστών της ταινίας. Σύμφωνα με το TMZ, η Τζένιφερ δεν ζητά συζυγική υποστήριξη και ζήτησε από το δικαστή να την αρνηθεί και για τον Μπεν.